μία νέα μέρα ξεκινάει και οι επίδοξοι σεφ μπαίνουν στις κουζίνες έτοιμοι να ακούσουν μία καινούρια δοκιμασία. Λίγη και καλή. Λοιπόν, σε λίγες ώρες θα ανοίξουμε το εστιατόριο και θα αλλάξουμε ορισμένα πιάτα από το μενού. Μέσα στα πιάτα αυτά θα υπάρξει και ένα πιάτο δικό σας. Άρα σήμερα θα πρέπει να φτιάξετε ένα πιάτο και το καλύτερο πιάτο θα μπει μέσα στην κάρτα. Άρα αυτή θα είναι η επιβράβευση σε αυτόν που θα κερδίσει τη σημερινή δοκιμασία. Το χειρότερο πιάτο, ή μάλλον αυτός που θα φτιάξει το χειρότερο πιάτο, εκτός του ότι θα δουλέψει κανονικά το πόστο του, θα σερβίρει κιόλας. Άρα το πιάτο που βγάζει θα το σερβίρει στους πελάτες. Συνεννοηθήκαμε? Σήμερα λοιπόν θα σας δώσω περισσότερο χρόνο. Θα έχετε 1 ώρα για να φτιάξετε ένα πιάτο που νομίζετε ότι μπορεί να μπει στην κάρτα του εστιατορίου. Και θα ξεκινήσει από το σέρβις το απόψινό. Λοιπόν, έχετε 1 ώρα καιρό από τώρα. Τι πιο τιμητικό από το να επιλέξει ο σεφ το δικό μου πιάτο για να μπει στο μενού. Θα νιώσω μεγάλη χαρά και ακόμα πιο πολύ επειδή θα το φτιάχνουμε κάθε μέρα όλοι μαζί για τους πελάτες. Άι! Πρόσεχε ρε Μαρίνα. Είναι πολύ... Μην πω τι είναι. Πρόσεχε γιατί μετά με τα ντόντια να τα βάζει τα πράγματα. Έλα, πίνω. Έλα. Εντάξει, πήρα μια κούρλα, μου φτάνει. Παίζει να είναι το πιο ωραίο φιλέτο που έχω βγάλει ποτέ σε ψάρι. Μπράβο, μωρή ελπίδα. Βλέπω εσύ, Κωνσταντίνε, δημιουργικό πιάτο. Σολομό με λαχανικά. Θα προσπαθήσω να το κάνω, σεφ. Πρέπει να είναι τέλειο, Κωνσταντίνε. Ναι, σεφ. Σεφ, με ψιλοειρωνεύεσαι νομίζω. Αλλά γιατί τι έχει ο Σολομός δηλαδή με τα λαχανικά του? Μια χαρά δεν είναι? Γευστικότατο θα στο κάνω εγώ, τέλειο. Σήμερα η δοκιμασία είναι να κάνουμε ένα πιάτο το οποίο το συμπεριλάβει ο σεφ στο μενού. Έχω σκεφτεί να κάνω ένα αρνάκι με σάλτσα μπαχαρικών και πουρέ πατάτα πράσο. Ελπίζω να πετύχει, ελπίζω να βγει πολύ γευστικό, γιατί θέλω να είμαι ο νικητής. Τι έγινε, κάηκε? Κάηκε, ρε. Ποιος? Ο πουρές μου. Βάλε Σοβαρά μόνο τώρα. Όντως. Είναι καραμελωμένο. Εντάξει. Τα πουρέ. Έλα, έχει καραμελώσει, τέλειος είναι. πίσω. Τα πράγματα δεν έγιναν όπως τα υπολόγιζα. Δεν βλέπω να τελειώνω. Δεν ξέρω τι θα παρουσιάσω. Είμαι απογοητευμένη. Παιδιά, έχει μπανίσει κανείς που δεν άντε λαδόκολα μπροστά του? Εδώ. Έλα. Σήμερα που μου έδωσε ο σεφ μου 60 λεπτά, παπάδες θα σου κάνω. 5 λεπτάκια ζητάγα τόσο καιρό, όχι 1/4 παραπάνω. Θα βγω πρώτος ή δεύτερος στο στήσιμο. Να με θυμηθείς. Έχω φέρει mixed cress εδώ, αλλά δεν έχω φέρει λουλούδια. Σολομό μου είναι όμως. Αυτός είναι και αυτός είναι. Γιατί πρέπει να το βάλω στο φουρνό? Βάλτο, είναι on. Βάλτο, Γεωργία. 5 λεπτά. Ναι, σεφ. 5 λεπτά. Ζεστή βινεγκρέτ πατόμορο. Μα πότε πέρασε 1 ώρα όντως τώρα? 5 λεπτά, κοπέλες. Ναι, σεφ. Ο Λαγογιάννης τελείωσε, πάμε. Από πριν ξεκινήσουμε ήξερα το χρόνο παραχέως του πιάτου, οπότε όταν τελείωσα και πρώτος, το βάλα στο πάσο και περιμένω τα σχολεία του σεφ πλέον. 10, 9, 8, 7, Ένα κουτάλι, 6, Να, μπροστά, στο πάσο. 5, 4, 3, 2, τελειώσαμε. Φέρτε τα πιάτα εδώ μπροστά τώρα. Ναι. Γεωργία, φέρτε. Πάμε, όπως είναι. Έλα. Όταν έβαλα το πιάτο μου στο πάσο, κοίταξα και τα υπόλοιπα των παιδιών. Εμένα προσωπικά δεν είδα να με ικανοποιεί κάποιο πιάτο να είναι αντάξιο να μπει στο μενού. Δεν θέλω να πω για το δικό μου, αλλά θεωρώ ότι είναι ένα πολύ όμορφο πιάτο αυτό που έφτιαξα.